Καλώς ήρθες Γιώργο, καλώς ήρθες. Καλώς ήρθες. Καλώς ήρθες. Την Κρήτη επέλεξε ως δεύτερο σταθμό της πανελλαδικής προεκλογικής εκστρατείας μετά την ιδιαίτερη πατρίδα του, την Πάτρα, ο Γιώργος Παπανδρέου, υπενθυμίζοντας τους στενούς δεσμούς με το νησί μας. Μάλιστα όχι τυχαία ξεκίνησε από τα Μάλια που επέλεγε ως πρώτο σταθμό στην Κρήτη ο πατέρας του Ανδρέας Παπανδρέου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την πολύ όμορφη υποδοχή. Πάντα από εδώ από τα Μάλια ξεκίναγε και ο Ανδρέας τις μεγάλες του εκστρατείες. Αλλά η Κρήτη είναι βέβαια και το κάστρο της δημοκρατίας, το κάστρο προόδου, συνδεδεμένο βέβαια με την ιστορία του Ελευθέριου Βενιζέλου, του Γεωργίου Παπανδρέου, του Ανδρέα Παπανδρέου και τώρα πάλι μαζί. Ο πρώην Πρωθυπουργός και υποψήφιος για την Προεδρία του Κινήματος Αλλαγής μίλησε για το στίχημα που είναι η ανασύνταξη της παράταξης και ανέφερε ότι αυτό που επιχειρείται είναι ένα νέο ξεκίνημα και μια νέα πορεία. Για να σπάσει αυτός ο διπολισμός της αδράνειας, του συντηρητισμού, για να μπορούμε να ξαναφτιάξουμε μια παράταξη δυναμική, ισχυρή, που θα εκφράζει τον ελληνικό λαό, θα εκφράζει τον ελληνισμό. Μετά το Λασίθι, ο Γιώργος Παπανδρέου σε μια κίνηση υψηλού συμβολισμού θα παρακολουθήσει τη Δευτέρα την παρέλαση στο Αρκάδι και επόμενη σταθμή είναι τα Ανόγια και τα Χανιά. Την Τρίτη θα έχει επαφές στους δήμους Μηνώα Παιδιάδος και Αρχανών Αστερουσίων που επλήγησαν από το σεισμό, ενώ το απόγευμα της ίδιας ημέρας θα ακολουθήσει πολιτική εκδήλωση στο Ατλαντής. Άρα λοιπόν το στοίχημά μας είναι ξανά αυτή η παράταξη να εκφράσει τον πόθο του ελληνικού λαού για πρόοδο, για δημοκρατία, για κοινωνική συνοχή και κοινωνική ισότητα. Και μπορούμε να το κάνουμε και θα το κάνουμε. Τη Δευτέρα θα ακολουθήσει και η επίσκεψη του υποψηφίου για την Προεδρία του Κινάλ, Χάρη Καστανίδη, ο οποίος θα έχει επαφές με το Δήμαρχο Ηρακλείου και θα επισκεφθεί τους σεισμόπληκτους του Αρκαλοχωρίου. Το πρωί της Τρίτης θα βρεθεί για συναντήσεις στο Ρέθυμνο και το βράδυ της ίδιας ημέρας ακολουθεί πολιτική συγκέντρωση στο ιστορικό καφέ Κήπος.